Μπορεί η καιρή να είναι δύσκολη, αλλά η οδηγική απόλαυση για κάποιους δεν πεθαίνει ποτέ. 6 μόλις μήνες μετά το λανσάρισμα της 7ης γενιάς της 911, η τρίτη γενιά Boxster 981. Μαζί μας σήμερα το νέο Porsche Boxster S 2013. Για αρκετούς, το άκουσμα της λέξης Boxster συνεπάγεται με το μικρό παιδί της οικογένειας της Porsche που ποτέ δεν κατάφερε να φτάσει τα αδέρφια του. Έλα όμως που το μικρό μεγάλωσε και όχι μόνο. Τείνει να πλησιάσει σε επιδόσεις το αδελφάκι 911 Carrera. Πρόσφατα μάλιστα, σε ένα σχετικό βίντεο που είδαμε, οι διαφορές στις επιδόσεις τους ήταν πολύ μικρές. Σχεδιαστικά, το νέο Boxster έχει αλλάξει ιδιαίτερα από το προηγούμενο μοντέλο του. Σε σχέση με τα Boxster δεύτερης γενιάς, η οδηγική του συμπεριφορά έχει βελτιωθεί σε κάθε επίπεδο. Σημαντικά μικρότερο βάρος, μεγαλύτερο μεταξώνιο και φαρδύτερο μετατρόχιο την κάνουν να διαφοροποιεί το χαρακτήρα της από την προηγούμενη γενιά. Η νέα Boxster είναι πιο επιθετική, με σπορ χαρακτήρα και γραμμές. Η οροφή της είναι πλήρως αυτόματη και αποθηκεύεται στο χώρο αποσκευών. Στο βασικό εξοπλισμό της Porsche, το εξατάχυτο μηχανικό κυβότιο είναι διαθέσιμο. Τώρα προαιρετικά μπορείτε να επιλέξετε το 7τάχυτο διπλού συμπλέκτη PDK. Το Boxster S, αυτό που έχουμε στα χέρια μας, διατίθεται με τον κινητήρα 3,4 λίτρων που αποδίδει 315 ύπους, 5 παραπάνω από το προηγούμενο. Η κατανάλωσή του είναι στα 8 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Έτσι τουλάχιστον λέει ο κατασκευαστής. Γιατί αν ρωτήσετε την προσωπική μου άποψη θα διαφωνήσω πλήρως. Ιδιαίτερα αν είστε έτσι λίγο αγαπημένοι με τον γκάτζι. Το S τα 0% τα έχει σε 4,8 δευτερόλεπτα με τη χρήση του προγράμματος Sport. Χωρίς το πρόγραμμα Sport, υπό κανονικές συνθήκες, τα δευτερόλεπτα είναι 5. Το συγκεκριμένο S διαθέτει το Sport Design δερμάτινο τιμόνι με paddles που προσφέρει μεγαλύτερη οδηγική απόλαυση και άλλη αίσθηση με τις ταχύτητες να αλλάζουν αστραπιαία. Καλά, ας μην μιλήσουμε για το συγκεκριμένο S, μιας και εκτός από το PDK κυβότιο, εξοπλίζεται προαιρετικά με Sport ενεργητικές αναρτήσεις, μηχανικό μπλοκέ διαφορικού στον πίσω άξονα και σύστημα εκτροπής αέρα. Αυτά στο τεχνικό κομμάτι. Αν δούμε το αισθητικό, στον προαιρετικό του εξοπλισμό έχουμε το δερμάτινο σαλόνι, τις 20 ιντσών ζάντες, το σύστημα ελέγχου πίεσης ελαστικών, ηχοσύστημα 7 ηχείων, σπορ ηλεκτρικά καθίσματα 14 κινήσεων με μνήμες και το πακέτο Sport Chrono Plus. Το ιδιαίτερο κόκκινο δερμάτινο σαλόνι του είναι μια μεγάλη επένδυση για τον ιδιοκτήτη που θα το επιλέξει, όπως και οι 20 ιντσών ζάντες του, εμπνευσμένα όλα από το Carrera S. Τα νέα φωτιστικά LED σώματα εξωτερικά έχουν κάνει και εμπρός και πίσω την εμφάνισή τους, δίνοντας έτσι έναν πιο σπορ και δυναμικό χαρακτήρα στο αυτοκίνητο. Όλα τα παραπάνω ανεβάζουν σίγουρα το κόστος, αλλά και την αισθητική σε άλλα επίπεδα. Κλείνοντας, μην ξεχάσουμε να αναφέρουμε πως το Boxster πήρε το όνομά του από δύο λεξούλες. Τη λέξη Boxer που είναι ταυτόσιμη της δύναμης και τη λέξη Roadster που το χαρακτηρίζει πλήρως. Αρκετά πιο εντυπωσιακό σε σχέση με το παρελθόν, το νέο Boxster είναι γνήσιο κομμάτι της συλλογής της Porsche και κοιτά στο μέλλον, εκεί για όπου σχεδιάστηκε να είναι. Δεν είναι τυχαίο εξάλλου που τα 3/4 των αυτοκινήτων που έχουν παραχθεί από την Porsche κυκλοφορούν ακόμα στο δρόμο. Και πάμε. Δεν κοίταξες ποτέ καθρέφτη. Έλα ρε Άρια, δεν κάνεις να πω. Χωρίς ταχύτητα δεν πάω πουθενά. Αυτό εδώ λοιπόν το μικρό κλειδάκι μοιάζει με μικρό μπουξτεράκι. Μπορεί η καιρή να είναι δύσκολη, αλλά η οδηγική για... Ταντά, άμα ξεκινάμε έτσι... Το σύρω με ραδιόφωνο. Ξανά, από την αρχή όλα. Όπως επίσης και όλο του. Όμως είναι απίστευτο όλο του. Το AutoCue. Αυτό ήταν το AutoCue μου εμένα. Start-stop. Το ακούσατε. Έχει και start-stop. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η καλύτερη κατανάλωση στο καύσιμο είναι κάτι το οποίο είναι σίγουρο. Και φυσικά ένα τέτοιο αυτοκίνητο χρειάζεται να έχει start-stop. Δεν χρειάζεται. Το ιδιαίτερο δερμάτινο κόκκινο σαλόνι του αποτελεί μια μεγάλη επένδυση για τον ιδιοκτήτη του. Οδηγώ και σε σκέφτομαι. Εδώ δεν γέει 8 λέμε τώρα. Το start-stop μας μάλλον. Τέλος πάντων. Βασικά δεν θέλετε να μάθετε τι κόστος έχει το αυτοκίνητο. Όχι ρε.
Όχι ρε, όχι. Έλα ρε τάπα. Έλα ρε. Έλα.